θέλω να σας ευχαριστήσω που ήρθατε στην πρώτη συνάντηση ιστοριόφιλων και ελπίζω από Δευτέρα σε Δευτέρα να γίνουμε περισσότεροι. Τώρα φυσικά είναι η πρώτη Δευτέρα, δεν ορίσαμε καμιά θεματολογία για σήμερα. Από την επόμενη Δευτέρα και μετά θα ορίζεται η θεματολογία της ημέρας και αυτό θα επαναλαμβάνεται συνεχώς. Σήμερα θα κάνουμε κατά κάποιο τρόπο μια ελεύθερη συζήτηση που θα αφορά την ανασκαφή στον Καστά. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω και το Δήμο που μας έδωσε την αίθουσα για κάθε Δευτέρα. Λοιπόν, ας πάμε στην αρχαία Μακεδονία του 4ου π.Χ. αιώνος για να δούμε τι ακριβώς επικρατούσε τότε. Από την αρχή, το κέντρο βάρους του Μακεδονικού Βασιλείου ήταν η Πέλα. Ήταν δηλαδή αυτό που λέμε Δυτική Μακεδονία. Αυτό άλλαξε από τα χρόνια του Φιλίππου. Όταν ο Φίλιππος προσάρτησε την περιοχή του Παγκαίου στη Μακεδονία, το κέντρο βάρους μετατοπίστηκε στην Αμφίπολη. Και ήταν λογικό, γιατί όλη η οικονομική ισχύς του Μακεδονικού Βασιλείου προερχόταν από το Παγκαίο. Ναι, μεν παραδοσιακά μπορεί η πρωτεύουσα των Μακεδόνων να ήταν η Πέλα, όμως η οικονομική πρωτεύουσα ήταν η Αμφίπολη. Αυτό δεν άλλαξε ακόμα και πολύ αργότερα, αιώνες μετά, στη Ρωμαιοκρατία, όπου μπορεί η πρωτεύουσα των Μακεδόνων να ήταν πάλι αρχικά η Βέρεια και μετά η Θεσσαλονίκη, όμως πάντα το οικονομικό κέντρο ήταν η Αμφίπολη. Αυτό το λέω γιατί επικρατεί σε πολλούς η άποψη ότι οι Μακεδόνες φτάνανε μέχρι το Στριμώνα και υπόθηκε μάλιστα με αφορμή την ανασκαφή ότι ποτέ δεν θα καταδεχόταν ένας Μακεδόνας επιφανής να θαυτεί έξω από τα όρια της Μακεδονίας και εννοούσε όρια της Μακεδονίας στο Στριμώνα. Συνέβαινε ακριβώς το αντίθετο. Ο κάθε επιφανής Μακεδόνας θεωρούσε τιμή του να ταφεί στην περιοχή της Αμφίπολης. Γιατί όπως είπαμε, εκεί ήταν το οικονομικό κέντρο. Θα πιάσουμε λοιπόν την ανασκαφή από την αρχή για να δούμε τι έγινε τελικά και πώς αποπροσανατολίστηκε η κοινή γνώμη όσον αφορά αυτή την ανασκαφή που στην πραγματικότητα είναι απλούστατη. Απλώς είναι θέμα ερμηνείας και είναι θέμα αναγνώρισης του τι βλέπουμε. Σε αυτό το μάθημα, δυστυχώς, αυτοί που επιμελήθηκαν της ανασκαφής παίρνουν κάτω από τη βάση, διότι σε καμία περίπτωση δεν αναγνώρισαν αυτό που πραγματικά έπρεπε να αναγνωρίσουν. Και να ξεκινήσουμε από τον περίβολο που πρωτοεμφανίστηκε. Πριν πάμε στα ενδότερα. Με την εμφάνιση του περιβόλου, λοιπόν, ξεκίνησε η ανασκαφή με δύο λάθη. Πρώτον, υπόθηκε ότι πρόκειται για έναν τυπικό μακεδονικό τάφο και δεύτερον, ότι ο περίβολος αυτός ήταν έργο του Δινοκράτη. Το πρώτο λάθος μας βάζει σε σκέψεις και μας δείχνει για πρώτη φορά έναν τυπικό μακεδονικό τάφο να έχει τέτοιον περίβολο. Δεν νοείται τυπικός μακεδονικός τάφος να έχει περίβολο. Το δεύτερο, το ότι είναι έργο του Δινοκράτη, εδώ έχουμε μία
ένδειξη και μία απόδειξη ότι δεν είναι έργο του Δινοκράτη. Η ένδειξη είναι ότι με τίποτα ο Δινοκράτης δεν θα ασχολούνταν με ένα τέτοιο μικρό έργο, με μία περίφραξη στην ουσία, ασχέτως αν ήταν περίφραξη πολυτελείας. Και δεύτερον, έχουμε το δίγραμμα του κατασκευαστή επάνω στον περίβολο. Αυτό το δίγραμμα μεταφράστηκε, επειδή εμπεριέχει το α, μεταφράστηκε ότι είναι του Αλέξανδρου. Όμως το Αλέξανδρου το μονόγραμμα είναι τελείως διαφορετικό. Κρίμα που δεν έχουμε ένα πίνακα να το ζωγραφίσω. Είχα την εντύπωση ότι εδώ έχουμε ένα πίνακα, όμως δυστυχώς δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό φυσικά είναι ένα δύσκολο θέμα των μονογραμμάτων και των διγραμμάτων, το οποίο η αρχαιολογία δεν το ακουμπά καθόλου. Αυτό είναι ένα καθαρά νομισματικό θέμα, γιατί συνήθως τα μονογράμματα και τα διγράμματα κατά 90% και περισσότερο τα συναντάμε πάνω σε νομίσματα. Έτσι ξέρουμε ότι το μονόγραμμα του Αλεξάνδρου είναι τελείως διαφορετικό από το αλφαρό που εμφανίζει το δίγραμμα. Τι θέλει να μας πει το δίγραμμα αυτό που βρίσκεται στον περίβολο? Ότι ο κατασκευαστής είναι κάποιος που το όνομά του αρχίζει από αρ, ο οποίος ήταν μαθητής στη σχολή του Δινοκράτη. Αυτό δεν σημαίνει σε καμιά περίπτωση ότι την περίφραξη την έκανε ο ίδιος ο Δινοκράτης. Ο Δινοκράτης ασχολούταν με μεγαλύτερα πράγματα. Επίσης, έπρεπε να αντιληφθούν οι υπεύθυνοι ότι μια τέτοια κατασκευή παραπέμπει μόνο σε βασιλιά, όπως φυσικά απεδείχθη εκ των υστέρων. Συνεχίζοντας την ανασκαφή, ακούγαμε πάντα για την υπόθεση του τυπικού μακεδονικού τάφου, ώσπου ήρθαν οι σφίγγες. Για τις σφίγγες δεν υπόθηκε απολύτως τίποτα. Οι σφίγγες έπρεπε να προειδεάσουν τους υπεύθυνους για το τι συμβαίνει παραμέσα. Θα έπρεπε να ξέρουν ότι οι σφίγγες ήταν νομισματικό θέμα των 9 οδών και αργότερα σύμβολο της Αμφίπολης, για κανέναν άλλο λόγο παρά το ότι η Αμφίπολη ήταν το κέντρο της διονυσιακής λατρείας και ότι οι σφίγγες ήταν ακόλουθες του Διόνυσου. Επιπλέον, είχαν τον αποτρεπτικό ρόλο τους στην αρχαιότητα και τοποθετήθηκαν εκεί για να φοβήσουν, να προστατέψουν κάτι. Φυσικά, για αυτά δεν υπόθηκε τίποτα. Θα έπρεπε αμέσως να αντιληφθούν ότι πρόκειται για μια διονυσιακή κατασκευή από την ύπαρξη των σφυγγών και μόνο, και προχωρήσαν παραμέσα. Φυσικά, θεωρώ ότι είναι πολύ ύποπτο που τη μέρα ανακάλυψης των σφυγγών ορίστηκε και η Παναγιωταρέα υπεύθυνη εκεί στις ανασκαφές, σαν εκπρόσωπος τύπου. Δηλαδή, στις 8 Οκτώου πέρυσι που ανακαλύφθηκαν οι σφίγγες, ακριβώς την ίδια μέρα ορίστηκε η Παναγιωταρέα κυβερνητική εκπρόσωπος. Για ποιο λόγο άραγες? Εκ των υστέρων φυσικά φάνηκε. Προχωρώντας παραμέσα, έχουμε τη δεύτερη ένδειξη ότι πρόκειται για διονυσιακό μνημείο. Αποκαλύφθηκαν οι Μενάδες, τις οποίες φυσικά εξακολουθούν να τις ονομάζουν Καριάτιδες, χωρίς να μας δίνουν έναν λόγο γιατί θα μπορούσαν να είναι Καριάτιδες. Υπάρχουν 7 λόγοι που μας δείχνουν ότι αυτές οι γυναίκες είναι Μενάδες. Και δεν υπάρχει κανένας λόγος που να μας λέει ότι αυτές οι γυναίκες είναι Καριάτιδες. Εδώ θα πούμε ότι οι αρχαίοι καλλιτέχνες,
όταν απεικόνιζαν κάτι, οπουδήποτε, είτε σε αγγεία, είτε σε νομίσματα, είτε στα δάπεδα, σαν ψηφιδωτά κλπ., ήταν υποχρεωμένοι να ακολουθούν συγκεκριμένους κανόνες. Ποιοι ήταν αυτοί? Θέλαν, ας πούμε, να απεικονίσουν το Δία. Ήταν υποχρεωμένοι να του βάλουν δάφνινο στεφάνι και ήταν υποχρεωμένοι να του δώσουν μουσι. Αυτό το πράγμα σήμαινε αυτόματα σε κάποιον που το έβλεπε ότι πρόκειται για το Δία. Δεν το γράφαν από κάτω ότι αυτός είναι ο Δίας και μιλάμε μόνο για το κεφάλι του. Αν έπρεπε να απεικονίσουν τον Ποσειδώνα, ναι μεν του δίναν το μουσι, όμως στα μαλλιά βάζανε ταινία ή φύκια. Αυτό σήμαινε αυτόματα ότι πρόκειται για τον Ποσειδώνα. Πολλές φορές δε στον ώμο του βάζαν και την τρίαινα. Και έτσι δεν χρειαζόταν να γράψουν ότι είναι ο Ποσειδώνας. Όταν θέλαν να απεικονίσουν τον Απόλλωνα, υποχρεωτικά δάφνινο στεφάνι, όμως ο Απόλλωνας ήταν πάντα ξυρισμένος. Ήταν ένας όμορφος νέος με δάφνινο στεφάνι και αυτό σήμαινε ότι ήταν ο Απόλλωνας. Την Αθηνά την αναγνωρίζουμε από την περικεφαλαία της. Είτε είναι κορινθιακή, είτε είναι αθηναϊκή. Ανάλογα από τον τόπο κοπής. Ξέρουμε ότι είναι η Αθηνά. Και αν είναι ολόσωμη, την ξέρουμε όλοι, έχει το δόρυ, έχει την ασπίδα κλπ. Όταν θέλαν να απεικονίσουν τον Άρη, του δίναν και αυτόν την περικεφαλαία την αθηναϊκή, όμως αυτός ήταν άντρας. Δεν ήταν γυναίκα για να τον μπερδέψουμε με την Αθηνά. Όταν θέλαν να απεικονίσουν τον Διόνυσο, είτε νεαρός, είτε γυρεός, τον στεφανώναν με αμπελόφυλλα. Ήταν υποχρεωτικό. Να πάμε τώρα στην περίπτωση, φυσικά να πούμε και για τον Ηρακλή ότι υποχρεωτικά είχε Λεοντή, να πούμε ότι η Δήμητρα ήταν στεφανωμένη με στάχια, να πούμε ότι η Άρτεμις είχε υποχρεωτικά τη φαρέτρα στον ώμο για να μπορεί κάποιος να την αναγνωρίσει αμέσως. Και εάν επρόκειτο λοιπόν για τον Πλούτονα, ήταν υποχρεωμένος ο καλλιτέχνης να του δώσει το σκύπτρο, να τον έχει αναμαμαλιασμένο και με στέμμα, γιατί ήταν ο βασιλιάς του κάτω κόσμου. Και λέω για τον Πλούτονα, γιατί η αρπαγή της Περσεφόνης που επικαλούνται ότι ευρέθηκε μέσα στο μνημείο του Καστά, πρέπει να έχει τον Πλούτονα, αλλιώς δεν είναι αρπαγή της Περσεφόνης. Όμως βλέπουμε ότι ο άντρας που είναι πάνω στο άρμα, ούτε σκύπτρο έχει, ούτε στέμμα έχει, αντίθετα έχει στεφάνι αγριελιάς, ελιάς που δείχνει ότι είναι Ολυμπιονίκης, είναι και άσχημος. Δηλαδή φαίνεται ότι είναι κάποιος θνητός, γιατί όλες οι μορφές των θεών είναι εξειδανικευμένες. Δεν υπάρχει άσχημη θεότητα στην αρχαιότητα. Και επίσης, όταν ήθελε ο καλλιτέχνης να απεικονίσει την Περσεφόνη, την οποία πέρα από μερικές φορές που απεικονίζεται μόνο το κεφάλι της σε κάποιες εξαιρέσεις, όταν την απεικονίζουν στη γνωστή παράσταση της αρπαγής, όπως είναι και στις Αιγές, πάντα είναι μισόγυμνη, σε στάση απελπισίας, να τινάζει τα χέρια της πίσω και να προσπαθεί να διαφύγει. Αυτό δεν άλλαξε σε όλους τους αιώνες που ακολούθησαν. Ακόμα και στα ρωμαϊκά νομίσματα που κόβονταν αιώνες αργότερα σε διάφορες πόλεις, έχουμε τον Πλούτονα να αρπάζει από τη μέση την Περσεφόνη, να έχει το σκύπτρο του και την Περσεφόνη να προσπαθεί να διαφύγει. Αυτό το πράγμα προσπαθούν να περάσουν στην ανασκαφή του Καστά ότι είναι αρπαγή της Περσεφόνης με δύο τελείως διαφορετικά πρόσωπα. Αφήστε δε που
κάθε αρπαγή της Περσεφόνης έχει υποχρεωτικά 4 άλογα. Όπου και να αναζητήσει κάποιος θεματολογία με αρπαγή της Περσεφόνης, υποχρεωτικά τη βρίσκει με 4 άλογα. Εδώ στη δικιά μας περίπτωση τα άλογα είναι 2. Άρα λοιπόν, εδώ δεν πρόκειται για αρπαγή της Περσεφόνης, πρόκειται για κάτι που είναι ολοφάνερο. Είναι ο Φίλιππος επάνω στο άρμα, με τη γυναίκα του την Ολυμπιάδα, και έχουμε και τον ψυχοπομπό Ερμή που οδηγεί το άρμα στον κάτω κόσμο. Η Ολυμπιάδα μυρολογεί, γιατί έχει τα μαλλιά λιτά, έχει τη γνωστή στάση του μυρολογιού, αυτό που το βλέπουμε σε δεκάδες παραστάσεις και εδόλια που βγαίνουν στην Αμφίπολη. Και ο ψυχοπομπός Ερμής που προηγείται δεν αφήνει καμία αμφιβολία ότι ο τάφος του Φιλίππου βρίσκεται στο Καστά. Είναι ο πρώτος βασιλικός τάφος που εμφανίζεται. Δεν έχει καμιά σχέση με τους άλλους μακεδονικούς τυπικούς τάφους, γιατί μέχρι τώρα τέτοιους βρίσκαμε και όλα τα σημεία αναφοράς, γεια σου Γιάννη, όλα τα σημεία αναφοράς επικεντρώνονταν σε έναν τυπικό μακεδονικό τάφο, όμως εδώ εμφανίζεται για πρώτη φορά ο τάφος προσκύνημα του Φιλίππου, γιατί δεν είναι ένας τάφος ο οποίος καταχώθηκε για να μην μπορούν να τον πλησιάσουν, ήταν προσκύνημα. Πήγαινε ο καθένας Μακεδόνας να προσκυνήσει. Και αυτό το πράγμα μας δίνει και δεύτερες σκέψεις, οι οποίες συνδυάζονται με τον περίβολο, και αυτό θα φανεί στη διάρκεια της ανασκαφής, εάν συνεχίσουν φυσικά, ότι ενδεχομένως φιλοδοξία της Ολυμπιάδας ήταν να γίνει εκεί το βασιλικό νεκροταφείο της γενιάς της. Άρχισε με το Φίλιππο και στις προθέσεις της ήταν να συνεχιστεί η ταφή εκεί όλων των επόμενων που θα ερχόταν η σειρά τους να πεθάνουν σε εκείνο ακριβώς το μέρος. Αυτό είναι το ένα σενάριο. Το άλλο είναι να υπάρχει εκεί ιερό συγκρότημα του Διόνυσου και το κομμάτι αυτό που ήδη ανασκάφηκε, που είναι ας πούμε ο τάφος του Φιλίππου. Όπως φαίνεται, με νύχια και με δόντια προσπαθούν να θάψουν αυτό το πράγμα. Δεν πρέπει δηλαδή ο τάφος του Φιλίππου να είναι στην Αμφίπολη. Όμως, αν πρέπει να ερμηνεύουμε τα πράγματα όπως τα βλέπουμε, το ψηφιδωτό μας δείχνει ακριβώς αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να φανταστώ γιατί θα έπρεπε να γίνει ένα ψηφιδωτό με το Φίλιππο επίσημο, με το Στεφάνιο του Ολυμπιονίκη, με τη γυναίκα του την Ολυμπιάδα επίσημη κι αυτή, με τη στολή μοίησης των καβυρίων, με τα κοσμήματά της, με το μαλλί λιτό, και να έχουν και τον ψυχοπομπό Ερμή μπροστά, πράγμα που σημαίνει θάνατο, να το βάλουν εκεί μέσα. Εάν δεν είναι ο ίδιος ο Φίλιππος εκεί, εάν δεν είναι ο τάφος προσκύνημα. Φυσικά, πιστεύω ότι οι υπεύθυνοι της ανασκαφής τα γνωρίζουν αυτά που λέω τώρα, γιατί τα κεραμικά που απομακρύνθηκαν από εκεί, γιατί σημειωτέων ότι αυτό το προσκύνημα τελικά δεν ήταν συλλημμένο. Ότι τα κεραμικά που απομακρύνθηκαν, τα νομίσματα, κάποιες επιγραφές και οι πανηγυρισμοί των εργατών εκεί με δίνουν να καταλάβω ότι τη γνωρίζουν την αλήθεια. Όμως για κάποιους λόγους επιμένουν στις καριάτιδες
και επιμένουν στην αρπαγή της Περσεφόνης και επιμένουν και σε μια αφηρημένη θυσία που δείχνουν τα επιστήλια, θα πούμε και για αυτά δύο λόγια. Τις φύγες δεν τις αγνοούν τελείως, ούτως ώστε να δημιουργήσουν ένα ομιχλώδες τοπίο, ένα πράγμα συνοθήλευμα, γιατί το κάθε πράγμα φαίνεται να έρχεται από διαφορετικό πολιτισμό. Ας πούμε, τότε αφήνουν τις φύγες στο έλεος του καθενός, ακούμε θεωρίες ότι είναι από την Αίγυπτο, ότι είναι ξέρω εγώ από εδώ, από εκεί. Τότε λένε τις Καριάτιδες, αφήνουν να εννοηθούν ότι είναι αθηναϊκής προέλευσης. Τότε λένε η αρπαγή της Περσεφόνης είναι μυθολογία. Τότε κάποιοι θυσιάζουν έναν ταύρο, όπως τον λένε, που δεν είναι ταύρος, είναι κατσίκα. Και αυτό δεν οδηγεί πουθενά και έτσι χάνει το χαρακτήρα του μνημείου. Ενώ το μνημείο είναι ξεκάθαρο. Είναι διονυσιακό από την κορφή μέχρι τα νύχια. Πίσω από το διονυσιακό κρύβεται η Ολυμπιάδα και πίσω από την Ολυμπιάδα η οικογένειά της. Σε αυτό το προσκύνημα δε αφιέρωσε και ο Αλέξανδρος πριν φύγει για την εκστρατεία του. Και αν αληθεύει η Ράδιο Αρβίλα, υπάρχει και επιγραφή για αυτό το πράγμα. Όσον αφορά δε για αυτό που ακούγεται ότι είναι ίσως και ο Αλέξανδρος εκεί ή όχι, ο Αλέξανδρος δεν είναι εκεί. Σε πρώτη φάση τουλάχιστον. Όταν θα μας φανερώσουν τα νομίσματα που βρήκαν, τα οποία τα κρατάνε και τα κοιτάνε μόνο αυτοί χωρίς να ανακοινώνουν τίποτα, τότε θα φανεί περίτρανα ένα ενδεχόμενο. Ποιο είναι αυτό το ενδεχόμενο? Να μετέφερε ο Καρακάλας, ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας, τη σωρό του Αλεξάνδρου από την Αίγυπτο και να την μετέφερε εδώ στον Καστά. Αυτό θα το δείξουν μόνο τα νομίσματα. Η περίπτωση του Καρακάλα είναι, ας πούμε, πρωτοφανής. Ήταν τόσο μεγάλος οπαδός του Αλεξάνδρου που ήθελε να του μοιάσει. Είχε δε στο στρατό του 16.000 Μακεδόνες μαχητές και λένε ότι την εκστρατεία του στην Παρθία την έκανε μόνο και μόνο για να μιμηθεί τον Αλέξανδρο. Αυτός λοιπόν, ο Καρακάλας, ήταν ο τελευταίος που προσκύνησε το Μέγα Αλέξανδρο στην Αίγυπτο. Και ο μπαμπάς του, ο Σεπτίμιος Σεβύρος, ήταν αυτός που σφράγισε τον τάφο του Αλεξάνδρου στην Αίγυπτο. Το ερώτημα που τίθεται εδώ είναι, θα επέτρεπε ποτέ ο Καρακάλας στον μπαμπά του που συμβασίλευαν εκείνο το διάστημα να σφραγίσει τον τάφο του Αλεξάνδρου που ο ίδιος τόσο αγαπούσε? Δεν θα το επέτρεπε ποτέ. Όμως ο Καρακάλας έκανε κάτι άλλο. Πήρε τη σωρό του Αλεξάνδρου και την έφερε στη Μακεδονία. Και έτσι ο μπαμπάς του Σεβύρος σφράγισε τον τάφο του Αλεξάνδρου. Αυτό επιβεβαιώνεται από κάτι άλλο που συνέβη στη Μακεδονία ακριβώς εκείνα τα χρόνια. Τη χρονιά ακριβώς. Επέτρεψε ο Καρακάλας, σαν αυτοκράτορας που ήταν τότε, να λατρεύεται ο Αλέξανδρος εισάξια με τον αυτοκράτορα και επέτρεψε τη λατρεία του Αλεξάνδρου στη Μακεδονία. Και εκείνο το διάστημα κόπηκαν δεκάδες σκοπές νομισμάτων με την κεφαλή του Αλεξάνδρου στη Μακεδονία, χρυσά, αργυρά και χάλκινα. Όσον αφορά τα χρυσά και τα αργυρά, ήταν πρωτόγνωρο στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Κανένας δεν επιτρεπόταν να έχει χρυσό νόμισμα, πέραν το αυτοκράτορος. Όμως ο Καρακάλας επέτρεψε στη Μακεδονία να γίνει αυτό. Τι άραγε σηματοδότησε αυτό το πράγμα για να γίνει στη Μακεδονία?
Τώρα, το πού πήγε ο Καρακάλλας στον Αλέξανδρο, ένα από τα πιθανά μέρη είναι και το μνημείο του Καστά. Που όμως, για να το καταλάβουμε αυτό, αν όντως έτσι έγινε, πρέπει να μας δείξουν τα νομίσματα. Εάν δηλαδή στα νομίσματα που βρήκαν μέσα υπάρχουν και νομίσματα των αρχών του 3ου μετά Χριστού αιώνος, τότε που ήταν ο Καρακάλλας, νομίσματα της λατρείας του Αλεξάνδρου εκείνη την εποχή στη Μακεδονία, τότε αυτό θα σημάνει αυτόματα ότι ό,τι απέμεινε από τον Αλέξανδρο ή δεν ξέρουμε και τι κουβάλισε, ας πούμε, από την Αίγυπτο, ότι είναι εδώ στον Καστά. Όπως και να έχει όμως, αρκεί και μόνο που είναι ο τάφος του Φιλίππου. Ένας από τους δύο μέγιστους Μακεδόνες ήταν ο Φίλιππος, ο άλλος ήταν ο Αλέξανδρος. Δεν πάβει να είναι μια κατασκευή που δεν υπάρχει άλλη παρόμοια. Καμία σχέση τα ταφάκια, ας πούμε και αυτός ο τάφος που λένε ότι είναι του Φιλίππου, στη Βεργίνα δεν μπορεί να συγκριθεί με αυτό που, όπως εγώ το λέω, παλάτι, ανάκτορο. Αυτό τέριαζε σε βασιλιά. Να μην ξεχνάμε ότι οι Μακεδόνες αξιωματούχοι τότε όλοι ήταν πάμπλουτοι. Ο καθένας μπορούσε να κάνει για τον εαυτό του έναν τυπικό μακεδονικό τάφο. Είτε ήταν στρατηγός, είτε ήταν κάποιος αριστοκράτης, είτε ήταν κάποιος... το χρήμα έρεε άφθονο. Και είναι μύθος ακόμα ότι η Ολυμπιάδα περίμενε να έρθουν οι λαιλατημένοι θησαυροί των Περσών για να κάνει κάτι. Το Παγκαίο ήταν 10 φορές πιο ικανό στην τροφοδοσία χρήματος από ότι η Περσία. Και η οικονομική άνηση αυτή υπήρχε και πρώτο 323, όπως κάποιοι λένε, περίμενε να έρθουν τα καραβάνια του Χρυσού από την Περσία. Και η μεγάλη απόδειξη γι' αυτό είναι ότι ο Φίλιππος, ο οποίος δεν πήγε στην Περσία, σε καμία περίπτωση τα νομίσματά του δεν υστερούν από αυτά του Αλεξάνδρου που ακολούθησαν. Που σημαίνει ότι το Παγκαίο έφτανε και περίσσευε. Η εκστρατεία του Αλεξάνδρου δεν έγινε για να λαιλατηθεί η Περσία, είχε καθαρά εκπολιτιστικό χαρακτήρα και αυτό αποδείχτηκε περίτρανα 2 αιώνες αργότερα, όταν δηλαδή στα χρόνια του Αυγούστου η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν στο απόγειό της. Τότε βλέπουμε αυτό τον εκπολιτισμό στη Μικρά Ασία και αλλού, όπου ξεπήδησαν ξαφνικά, ακριβώς θα το πούμε, 281 νομισματοκοπία με ελληνική γραφή. Αυτά ήταν η απόρρια της εκστρατείας του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μπορεί οπωσδήποτε να λαιλάτισε, όμως σε καμιά περίπτωση εδώ η Ολυμπιάδα δεν περίμενε αυτά για να κάνει αυτό που επιθυμούσε. Θα σταματήσουμε λίγο εδώ, μια που είμαστε έτσι μια καλή παρέα, και να ενδεχομένως να διατυπώσετε και κάποιες απορίες για να γίνουν και κάποιες ερωταπαντήσεις, γιατί σίγουρα κάποια σημεία θα φαίνονται και σκοτεινά σε εσάς. Πρόσφατα διάβαζα στο έντυπο φυσικά, γιατί έχουμε ειδήσεις δεν βγαίνουν στο φανερό της στα μέσα μαζικής κοινωνίας, ούτε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι σε
Το είδα κι εγώ. Ταυτοποιούσαν ότι ήταν ο Φίλιππος εκεί. Είναι από προσανατολισμός. Είναι καθαρός από προσανατολισμός. Πριν φτάσουμε στο τι θα μας πούν τα εργαστήρια, δηλαδή να αρχίσουμε να μιλάμε για DNA κλπ, πρώτα απ' όλα θα πρέπει να αναγνωρίζουμε αυτά που βλέπουμε. Σε καμία περίπτωση τα εργαστήρια δεν θα μας πούν και δεν θα ανατρέψουν αυτά που βλέπουμε. Όταν μια επιγραφή λέει Α, εμείς πρέπει να το δούμε Α. Όταν έχουμε αυτό το ψηφιδωτό εκεί, το οποίο αν δεν υπήρχε φυσικά, δεν θα μπορούσαμε να τεκμηριώσουμε τέτοια θεωρία. Είμαστε υποχρεωμένοι να πιστέψουμε το ψηφιδωτό. Γιατί όταν εδώ το Φίλιππο και την Ολυμπιάδα μας τη λένε αρπαγή της Περσεφόνης, όταν τις Μενάδες τις λένε Καριάτιδες, θα πρέπει να γελάσουμε για το αν μας λένε αλήθεια ή ψέματα του τι είπαν τα εργαστήρια, τα δικά τους. Εγώ δεν φτάνω καθόλου εκεί. Ούτε σχολιάζω, ούτε τίποτα. Πρώτα, βλέπουμε αυτά που μας δίνουν οι αρχαίοι να δούμε, και αν από εκεί δεν βγάλουμε άκρη, τότε ενδεχομένως καταλήγουμε και στα εργαστήρια. Αυτό το θέμα με την δήθεν ότι δεν είναι ο Φίλιππος στον Α και είναι στον Β, και μετά όχι, δεν είναι στον Β, είναι στον Α, αφενός είναι αποπροσανατολιστικό και αφετέρου θέλει να τονίσει ότι είτε στον Α είτε στον Β εκεί είναι ο Φίλιππος. Ενώ βλέποντας αυτό που αποκαλύφθηκε στον Καστά, έχουμε αμέσως το συγκριτικό παράγοντα για το τι είναι βασιλικό προσκύνημα και τάφος και τι είναι τυπικός μακεδονικός τάφος. Σαν εκείνο τον τάφο που υποτίθεται είναι του Φιλίππου, υπάρχουν γύρω στους 120. Και δεν μπορώ να φανταστώ μέσα στον απόλυτο πλούτο που ζούσαν τότε επί Φιλίππου οι Μακεδόνες, να καταδεχτεί ο Φίλιππος ή η γυναίκα του, ακόμα η Ολυμπιάδα, που λένε ότι δεν είχε καλές σχέσεις μαζί του, όμως ο λαός τον αγαπούσε. Και η Ολυμπιάδα ήταν υποχρεωμένη να κάνει αυτό που έπρεπε να κάνει. Να δείξει στο λαό της δηλαδή ότι τον τίμησε το Φίλιππο. Έτσι, εκεί τον τίμησε πραγματικά. Παρακαλώ. Δίπλα από το λόφο Καστά υπάρχει ένας δεύτερος λόφος. Δεν είναι λόφος εκείνο, και είναι πόλη ολόκληρη. Βεβαίως. Εκεί είναι η Όλυνθος του Παγκαίου. Πώς προέκυψε αυτό? Όλοι ξέρουμε την Όλυνθο της Χαλκιδικής. Ο μύθος λέει ότι ο ποταμός ή ο βασιλιάς Τριμώνας είχε 3 γιους. Το Βράγκα, το Ρίσο και τον Όλυνθο. Ο Όλυνθος σκοτώθηκε σε κυνήγι λιονταριού και ο Βράγκας, στο σημείο που σκοτώθηκε, τον έθαψε και ίδρυσε πόλη που την ονόμασε Όλυνθο. Αυτή η Όλυνθος πέρασε στα αζήτητα γιατί καπελώθηκε από την Όλυνθο της Χαλκιδικής. Η πραγματικότητα είναι ότι η Όλυνθος εδώ του Παγκαίου ήταν το διοικητικό κέντρο των Χαλκιδαίων Απίκων. Αυτό όσο κράτησε. Όταν χάσαν οι Πέρσες και απομακρύνθηκαν και οι Αθηναίοι άρχισαν να τους ξυλώνουν από το Παγκαίο, τότε αυτοί οι Χαλκιδαίοι από την Όλυνθο του Παγκαίου πήγαν σε πόλη που τους παρέδωσε ο Αρτάβαζος, ο Πέρσης, το 479 στη Χαλκιδική, η οποία όμως πόλη ονομαζόταν Απολωνία. Και αυτή την Απολωνία λοιπόν τη μετονόμασαν σε Όλυνθο, τιμή Σένεκεν, μεταφέραν δηλαδή την ονομασία, γιατί έτσι είναι και κατανοητό, γιατί τι δουλειά έχει η Όλυνθος στη Χαλκιδική με το μύθο ίδρυσης της πόλης που είναι κάπου στο Στριμώνα.
Εδώ δημιουργείται ένα παράδοξο. Όμως, η νομισματική ανάλυση απέδειξε αυτό το πράγμα. Και οι νομισματικές αντιστοιχίες ότι συνέβη αυτό το πράγμα. Το ίδιο δε συνέβη και με τους Σερμιλίους Χαλκιδαίους που ήταν πάλι στο Παγκαίο. Διωγμένοι και αυτοί κατέφυγαν σε πόλη της Χαλκιδικής, κοντά στην Όλυνθο της Χαλκιδικής, που λεγόταν Καλύπολη. Και αυτοί τη μετονόμασαν την πόλη σε Σερμίλια, όπως είναι γνωστή και μέχρι σήμερα. Όμως, η πρώτη Σερμίλια, που δεν ήταν πόλη, ήταν περιοχή, υπήρχε στο Παγκαίο. Και αυτά φυσικά αποδεικνύονται όλα νομισματικά. Πρέπει να σας πω ότι τίποτα δεν βγαίνει από το στόμα μου αν δεν μπορώ να το αποδείξω νομισματικά. Δηλαδή η αφήγηση αυτή που κάνουμε έχει από πίσω αποδεικτικό υπόβαθρο. Εκείνο λοιπόν το ύψωμα 133 είναι η Όλυνθος του Παγκαίου. Εκεί, αν γίνουν ανασκαφές, οι αρχαιολόγοι θα βρουν πολύ σημαντικά πράγματα. Και είναι παράξενο, γιατί πάνε και ανασκάπτουν την Άργυλο, που ήταν το πιο φτωχό χωριό του Παγκαίου, στην κυριολεξία το πιο φτωχό χωριό. Να σκεφτείτε ότι ήταν η μοναδική πόλη του Παγκαίου που έστειλε μετανάστες. Αυτό τα λέει όλα. Φυσικά δεν υπήρξε κάποιος να υποδείξει, ξέρω εγώ, στις ανασκαφικές ομάδες, σκάψτε εδώ κλπ. Έχει δεκάδες μέρη που αξίζει τον κόπο να ανασκάψουν στο Παγκαίο και αυτοί πήγαν στο πιο φτωχό χωριό. Ίσως κάποτε αλλάξει αυτό. Φυσικά, στην εποχή που έγινε ο τύμβος Καστά, το μνημείο, η πόλη Όλυνθος ήταν κατεστραμμένη. Δεν υπήρχε. Η πόλη αυτή καταστράφηκε το 420. Όταν δηλαδή χάσαν οι Αθηναίοι και χάσαν την Αμφίπολη, τότε ακριβώς η πόλη αυτή, η Όλυνθος, που είχε μετονομαστεί εντωμεταξύ σε Αγνώνια, εκεί είχε από τον Άγνονα τον νικιστή που ίδρυσε την Αμφίπολη. Οι Αμφιπολίτες την κατέστρεψαν συνθέμελα, επειδή ήταν έργο το Άγνονα. Έκτοτε δηλαδή η Όλυνθος είναι κατεστραμμένη. Ήταν κατεστραμμένη και δεν ξανακατοικήθηκε ποτέ. Εκεί ακριβώς δίπλα, γιατί μιλάμε ότι η Όλυνθος του Παγκαίου είναι ακριβώς 100 μέτρα από το μνημείο. Εκεί επέλεξε η Ολυμπιάδα να κάνει, ας πούμε, το βασιλικό νεκροταφείο. Σε μια συζήτηση πρόσφατα κάποιος μου είπε ότι το Ιταλικό κανάλι εδώ και 2-3 χρόνια λέει ότι στη Βεργίνα είναι ο Φίλιππος, ο αδερφός του Αλεξάνδρου ο Κουτσός. Οποιοσδήποτε άλλος Φίλιππος μπορεί να είναι. Ο Φίλιππος, ο άντρας της Ολυμπιάδας, δεν είναι. Και αυτό όμως θα πρέπει κάποιος για να το λέει να μπορεί να το τεκμηριώσει. Να βγάλει δηλαδή, να βγάλει μια επιγραφή που το λέει ή να βρει και αυτό σε ένα ψηφιδωτό που να δείχνει, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Γιατί εδώ μιλάμε σε πραγματικά γεγονότα. Δηλαδή, αν δεν υπήρχαν τα διονυσιακά δείγματα του Καστά, πώς θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι διονυσιακό το όλο πράγμα. Αν δεν υπήρχε το ψηφιδωτό, πώς θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο Φίλιππος εδώ. Είναι θέμα ερμηνείας. Και δεν είπαμε αυτό για τα επιστήλια. Έχουμε δύο μορφές στα επιστήλια, τα οποία κάνουν από κοινού θυσία. Και όπως είπαμε, θυσιάζουν κατσίκα. Και θυσιάζουν κατσίκα γιατί όποιος ήθελε να κάνει θυσία προς τιμή του Διόνυσου, ήταν υποχρεωμένος να θυσιάσει κατσίκα. Αυτό ήταν το ιερό ζώο του Διόνυσου. Δεν μπορούσες δηλαδή στο Διόνυσο να θυσιάσεις σταύρο. Αν θυσίαζες σταύρο, έπρεπε να το κάνεις προς τιμήν του Δία. Λοιπόν, έχουμε τις δύο φιγούρες, οι οποίες συνοδεύονται και οι δύο από μία νίκη.
Αυτό θα έπρεπε οι υπεύθυνοι να το ερμηνεύσουν και να πούν ότι νίκη συνοδεύει μόνο βασιλιά. Απαγορεύεται η νίκη να συνοδεύει άλλον. Έχουμε λοιπόν 2 φιγούρες, 2 νίκες. Άρα έχουμε 2 βασιλιάδες. Ποιοι θα μπορεί να είναι αυτοί? Ας καθίσουν να το ερμηνεύσουν. Βλέπουμε τη μία μοιάζει γυναικεία φιγούρα. Να μην ξεχνάμε ότι όταν οι αρχαίοι ήθελαν να απεικονίσουν κάποιον μικρό σε ηλικία, του έδιναν γυναικεία χαρακτηριστικά. Αν δούμε το Διόνυσο νεαρό σε νόμισμα, όλοι εδώ θα πάρουμε όρκο ότι πρόκειται για γυναίκα. Και όμως είναι ο Διόνυσος. Είναι ο Διόνυσος σε νεαρή ηλικία. Άρα λοιπόν, στο επιστήλιο που μας φανέρωσαν τελικά, τα οποία και αυτά τα είχαν σηκώσει, έχουμε από κοινού θυσία του Φιλίππου και του Αλεξάνδρου. Κάνουν από κοινού θυσία. Και αυτό, εάν λείπαν οι νίκες που του συνόδευαν, δεν θα μπορούσαμε να το πούμε αυτό. Κανένας αρχαίος καλλιτέχνης δεν έκανε ό,τι του κατέβει. Έλεγε, μωρέ, βαριέμαι να βάλω τη νίκη. Ήταν υποχρεωμένος. Αφού απεικονίζει βασιλιά, είναι υποχρεωμένος να τον βάλει νίκη. Άλλωστε και στα νομίσματα, η νίκη συνοδεύει μόνο βασιλιάδες. Δεν υπάρχει περίπτωση να δεις νόμισμα με νίκη, με αφηρημένη παράσταση. Ακόμα και στους Ρωμαίους. Δηλαδή, όταν ο Τραϊανός κατατρόπωσε τους Δάκες και είχε τη νίκη στα νομίσματά του, ήταν ο ίδιος ο Τραϊανός στο νόμισμα. Ήταν ο αυτοκράτορας και η νίκη. Η νίκη στεφάνουνε πάντα βασιλιά. Δεν στεφάνουνε λοχαγό ή στρατηγό. Η νίκη πάντα ανήκε στο βασιλιά. Είναι λεπτομέρειες που δεν θα έπρεπε να περνάνε απαρατήρητες. Γιατί αυτές οι λεπτομέρειες μας δείχνουν για τι πράγμα πρόκειται στην πραγματικότητα. Δηλαδή, και αυτό το πράγμα διονυσιακό. Όμως, κανένας από τους υπεύθυνους της ανασκαφής δεν μίλησε ποτέ για Διόνυσο. Ακούσατε εσείς να μίλησε κάποιος για Διόνυσο? Και το κάνουν έντεχνα αυτό. Γιατί, αν πούν ότι έχει διονυσιακό χαρακτήρα το μνημείο, τότε θα πάει αλλού η βαλίτσα. Θα αρχίσουν οι ερωτήσεις το γιατί. Και αμέσως θα αποκαλυφθεί η Ολυμπιάδα. Και αν αποκαλυφθεί η Ολυμπιάδα, θα αποκαλυφθεί και η οικογένειά της από πίσω. Γιατί δεν θέλουν να αποκαλύψουν ότι είναι ορθή, για να μην γίνει αυτή η όλη ιστορία? Γιατί δεν θέλουν να αποκαλύψουν ότι εδώ αυτά που βρήκαμε μας παραπέμπουν στο... Τώρα, την απάντηση όλοι την υποψιαζόμαστε, αλλά και δεν θέλουμε να πιστέψουμε ότι μπορεί να συμβαίνει αυτό. Δηλαδή, να μιλήσουμε για ανθεληνισμό. Εμένα μου κάνει εντύπωση η τοποθέτηση της Παναγιωταρέα ακριβώς τη στιγμή, την ημέρα που βγήκαν οι σφίγγες. Δηλαδή, στην ουσία, εκείνη την ώρα έβαλε τη λογοκρισία. Όταν αυτοί ξεκινήσαν αυτή την ανασκαφή για λόγους που αν ήξεραν τι θα συναντούσαν δεν θα την ξεκινούσαν ποτέ, δεν ήταν προετοιμασμένοι για να βρουν αυτό που βρήκαν. Οι αναφορές λέγαν ότι πρόκειται για μια παλιά αρχαιολογική ιστορία και ότι πρόκειται για έναν τυπικό μακεδονικό τάφο και ο οποίος μάλιστα ήταν συλλημμένος. Γι' αυτό το πράγμα ξεκίνησαν. Και όταν βρέθηκαν οι σφίγγες για πρώτη φορά και ανέβηκε ο Σαμαράς και τις είχε φάτσα-φάτσα, δεν τις θαύμαζε εκείνη την ώρα. Εκείνη την ώρα αναρωτιόταν τι θα βγει παραπέρα. Γι' αυτό έβαλε την Παναγιωταρέα, ούτως ώστε να μην βγει τίποτα προς τα έξω το τι θα βρούνε παραπέρα. Όμως η ατυχία τους ήτανε βουνό, γιατί ούτε το ψηφιδωτό κουβαλιόταν, ούτε οι μενάδες που ήταν τεράστιες κουβαλιόταν και επίσης
Και τα χέρια τα βρήκαν που ήταν σπασμένα, όμως ενώ βλέπετε ότι μας είπανε για τα φτερά από τις φύγες, ότι τις βρήκαν παραμέσα, βρήκαν φτερά, ξέρω εγώ κλπ. Όμως για χέρια ούτε κουβέντα. Γιατί αν ανέφεραν τα χέρια θα έπρεπε να μας πούν ότι κρατούσαν και δάδες. Ναι, αλλά καριάτιδα να κρατάει δάδα δεν γίνεται. Άκουσε κανένας για τα χέρια? Δεν είπαν τίποτα. Και όσον αφορά το αφιέρωμα του Αλεξάνδρου, ήταν το δίμετρο άγαλμα νίκης που εξαφανίστηκε και δεν το παραδέχονται καν. Και το οποίο άγαλμα αυτό ήταν σε κυκλική βάση στο σημείο φθοράς του ψηφιδωτού. Είδε ποτέ κανένας τέτοια φθορά? Που αν μετρήσεις από δεξιά αριστερά πάνω κάτω είναι ακριβώς στο κέντρο. Τι σόη φθορά είναι αυτή? Απλώς εκεί ήταν αυτό το δίμετρο άγαλμα το οποίο ήταν αφιέρωμα του Αλεξάνδρου προς τον πατέρα του. Αυτά φυσικά για το άγαλμα, καλά, τα νομίσματα τα παραδέχτηκαν, τα κεραμικά τα παραδέχτηκαν. Το άγαλμα δεν το παραδέχτηκαν ακόμα, το διέψευσαν. Τα επιστήλια αρχικά τα είχαν διαψεύσει, μετά τα παραδέχτηκαν κλπ. Είναι όπως τα λένε αυτοί που δούλευαν μέσα. Και φυσικά μυστικό που το ξέρουν δυο δεν είναι μυστικό. Σκεφτείτε τώρα εκεί 40 άνθρωποι που κάνανε, πώς μπορεί να κρατηθεί αυτό το πράγμα μυστικό. Δεν κρατιέται μυστικό. Λέγεται ότι οι δάδες που κρατούσαν στα χέρια οι μενάδες, οι καριάτιδες, τους κρατούσαν για να προδιάσουν τον επισκέπτη, γιατί το μνημείο αυτό ήταν κλειστό, δηλαδή δεν είχε παράδειγμα. Ναι. Σκοπός του προσκυνήματος ήταν να δημιουργηθεί μια κατανυκτική ατμόσφαιρα, έτσι υπόγεια, παράθυρα δεν είχε, λογικό, και ο μόνος φωτισμός προέρχονταν από τις δάδες που κρατούσαν οι μενάδες. Άλλωστε και σαν ακόλουθες του Διόνυσου, πέρα από το χορό που κάνανε, έτσι, μία από τις αποστολές τους ήταν να φωτίζουν και το χώρο. Τις βλέπουμε σε αγγεία και λοιπά που κρατάνε θύρσο, που κρατάνε πυρσούς. Όμως δεν είπαν τίποτα για τα χέρια, γιατί τα χέρια έσπασαν και ήταν εκεί. Όμως τα χέρια θα οδηγούσαν αλλού. Λες και δεν βλέπουμε τώρα ότι το χέρι ήταν απλωμένο, ασχέτως αν είναι σπασμένο. Αυτό που έχει βρεθεί μέχρι τώρα, Στέλιο, σε πόσο τέτοιο είναι στο όλο συγκρότημα? Τι επιφάνεια καλύπτει, δηλαδή Γιάννη, πόσο ανακαλύψατε τώρα? αυτό δεν παίζει ρόλο. Πρέπει να ανασκαφεί όλο. Δες τώρα, αν πούμε ότι συμβαίνει το σενάριο ότι η Ολυμπιάδα έκανε το βασιλικό νεκροταφείο εκεί, δεν είναι απαραίτητο να είναι γεμάτος ο χώρος. Αυτή εκτίμησε ότι ήθελε αυτή την έκταση, ούτως ώστε να θάβει τους δικούς της ανθρώπους και την ίδια και οι μετέπειτα που θα έρθουν, τη δυναστεία. Αλλά δυστυχώς ο Κάσανδρος είχε άλλη άποψη. Έθαψε το φίλι που μένει εκεί, ενδεχομένως να υπάρχει και άλλο δεξιά-αριστερά, ξέρω εγώ τι, όμως ο Κάσανδρος είχε άλλη άποψη. Αυτό είναι το ένα του σενάριο. Το άλλο, είπαμε, είναι να είναι συγκρότημα, όπως το λέγαμε ας πούμε. Αυτό πρέπει να αποτελειώσουν τις εργασίες. Πρέπει να μας δείξουν τα στοιχεία, πρέπει να βγάλουν τα νομίσματα, να μας δείξουν τα κεραμικά. Απλώς, ό,τι λέμε τώρα, το λέμε γιατί αυτά που έμειναν πίσω και δεν μπόρεσαν να κουβαλήσουν, είναι η σάξια αυτών που κουβάλισαν και δεν τα βλέπουμε. Γιατί μιλάνε ολοκάθαρα. Και εμείς δεν μπορούμε να βλέπουμε άλλα πράγματα. Τι να κάνουμε, αφού είναι ο Φίλιππος πάνω στο άρμα. Τι να κάνουμε, αφού είναι η Ολυμπιάδα πάνω στο άρμα. Και δεν πάνε βόλτα. Η γυναίκα έχει το μαλλί λιτό.
μυρολογεί. Έχει τον ψυχοπομπό. Άρα κάτι έχουμε εδώ. Δηλαδή τι. Το άλογο είναι το άρμα που έγινε Ολυμπιονίκης. Όχι, δεν είναι σε καμία περίπτωση. Εδώ κανονικά, αν μου το λέγανε αυτό πριν 10 χρόνια, ότι θα μπορούσε κάποιος μια τέτοια παράσταση να την ονομάζει αρπαγή της Περσεφόνης, θα γελούσα και θα τον έβγαζα τρελό, δεν είναι δυνατόν. Αυτό είναι μάθημα του νηπιαγωγείου, το ποια είναι η αρπαγή της Περσεφόνης και το, ας πούμε, και τα άλλα που είπαμε πιο μπροστά, που πρέπει να αναγνωρίζουμε με βάση τα γνωρίσματα που έδινε ο καλλιτέχνης. Εδώ άρχισε να λέει ο καθένας ό,τι του κατέβει. Με το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο τι έγινε που θέλουν να το κάνουν ρωμαϊκό του? Τώρα αυτό είναι αστείο, είπαμε, είναι στα πλαίσια... Και δεν πήγε στη... Πότε έγινε, Τρίτη έγινε, μία του μηνός. Κοίταξε, στα πλαίσια του θαψίματος, αυτοί θα πετάξουν 10-15 θεωρίες διαφορετικές, να μπερδευτεί ο κόσμος, να θολώσει και να πει «Α, εσύ κτήρι». Δεν θέλω να πω συζήτησα για το άλλο ρωμαϊκό, πέρα από τη χρηματοδότηση που έδωσαν. Τώρα... Ήταν θέμα για αυτοί που είναι αντίπαλοι της Περιστέρη να θέσουν θέμα ότι δεν συζητήθηκε, αλλά ήταν στο πρόγραμμα να συζητήθηκε. Τι αυτό... Η καινούργια που ήταν υπεύθυνη δεν άφησε να γίνει αυτή η συζήτηση καθόλου. Αυτό είναι... Εδώ κανονικά όποιος επικαλείται τέτοιο πράγμα θα πρέπει και να του παίρνουν το πτυχίο και να τον πετάνε και με τις κλωτσιές. Άκουσα, βλέπω ότι πληρώνουν τζάμπα από το ελληνικό δημόσιο. Δυστυχώς και αυτό τείνει να αποδειχθεί και να είναι αλήθεια. Οι άλλοι 150 που υπέγραψαν την επιστολή τι ήταν? Και ρώτησα τη γυναίκα μου που είναι στο πτυχίο στην αρχαιολογία αν κάνουν τέτοιο μάθημα αναγνώρισης. Δηλαδή βλέπεις μια μορφή, αν τους διδάσκουν ποια είναι τα γνωρίσματα αυτά για να... Και λέει πώς, κάνουμε λέει τέτοιο μάθημα. Άντε τώρα βγάλει άκρη. Δηλαδή, να κάνεις τέτοιο μάθημα και να βλέπεις μια μορφή πάνω σε ένα άρμα και να λες ότι είναι ο Πλούτονας. Χωρίς να έχει τα γνωρίσματα. Ή δεν πήγαν στο μάθημα αυτή Στέργιο ή είναι εγκάθετο. Δηλαδή, για μια στιγμή είπα, μήπως δεν το διδάσκονται αυτό το μάθημα. Όμως το διδάσκονται. Ή ας πούμε να βλέπεις μια γυναίκα ντυμένη στην πένα με τις ζώνες της, με τα κοσμήματά της και να τη λες Περσεφόνη. Είναι απίστευτο. Να βλέπεις τη Μενάδα που είπαμε 7 γνωρίσματα τη δίνει ο καλλιτέχνης για να καταλάβει κάποιος ότι είναι Μενάδα και να τη λες Καριάτιδα. Άρα λοιπόν κάτι άλλο συμβαίνει εδώ. Κάποια οστά που βρήκανε. Δεν μπαίνω στα οστά γιατί δεν τους πιστεύω. Τη μια είπαν για ένα σκελετό, μετά τους κάναν 5 σκελετούς, μετά λέει βρήκαν και από άλογο. Και όταν έχουμε τις αναφορές ότι φυγάδευσαν πράγματα και θάματα από εκεί, δεν μπαίνω στη διαδικασία το αν είναι αλήθεια για τα οστά. Μήπως μας έδειξαν τίποτα. Μία φωτογραφία που δείξανε κάτω στην Αθήνα, εκεί στην παρουσίαση, για μένα δεν έλεγε τίποτα. Αυτή η φωτογραφία μπορεί να ήταν τραβηγμένη από 1000 άλλα μέρη. Και με δεδομένο που έχασα την εμπιστοσύνη μου επειδή ακριβώς διέψευδαν την ύπαρξη νομισμάτων, διέψευδαν την ύπαρξη κεραμικών και προχωρούσε η ανασκαφή και δεν έβρισκαν τίποτα. Και αυτοί βρίσκαν πράγματα και θάματα και λοιπά και στο τέλος το γύρισαν στα κόκαλα. Όχι, δεν μπήκα καν στη διαδικασία να ασχοληθώ με τα κόκαλα γιατί πιθανότατα είναι από προσανατολισμός και αυτό. Γιατί είπαμε, θα επανέλθουμε στο προηγούμενο, ότι πρώτα πρέπει να ερμηνεύσουμε αυτά που βλέπουν τα μάτια μας και όχι αυτά που δεν βλέπουν τα μάτια μας. Τα κόκαλα τώρα.
Και ποιος μπορεί να είναι σίγουρος τώρα. Από χιλιάδες μεριές μπορούν να κουβαλήσουν κόκαλα και να πούνε ότι τα βρήκαν εκεί. Το ίδιο μπορούν να κάνουν φυσικά και με αυτά που κουβάλισαν. Όμως το ίδιο δεν μπορούν να κάνουν με αυτά που έμειναν εκεί. Και αυτά που έμειναν εκεί είναι υπεραρκετά για να πούν την αλήθεια. Εδώ την πάτησαν. Τώρα, στην πραγματικότητα, σήμερα δεν είχαμε θέμα. Όμως, τη Δευτέρα που μας έρχεται, το θέμα μας θα είναι οι πέονες. Θα μιλήσουμε για τους πέονες. Ποιοι πραγματικά ήταν οι πέονες, ποια ήταν τα πεονικά φύλλα, τι τύχη τους επιφύλαξε η ιστορία. Είναι πράγματα και όλα μας τα θέματα στη διάρκεια του χειμώνα θα είναι θέματα τα οποία δεν μπορεί κανένας να τα βρει με τα γνωστά μέσα. Είναι δηλαδή ιστορία που βγήκε από την έρευνα και φυσικά θα είναι καταγεγραμμένη μόνο στα δικά μου τα βιβλία. Και αυτό θα φανεί. Οι πληροφορίες δηλαδή θα είναι πρωτάκουστες. Θα δούμε λοιπόν κάθε Δευτέρα και κάθε εβδομάδα θα ανακοινώνεται το θέμα της επόμενης Δευτέρας. Υπάρχουν περίπου καμιά 50 θέματα προς συζήτηση, τα οποία θέματα δεν υπάρχουν πουθενά γραμμένα. Και γι' αυτό το πράγμα αισθάνομαι υπερήφανος. Είναι το προϊόν της έρευνάς μου. Εγώ από μέρους μου αυτά είχα να πω για σήμερα.